Για τις τρεις οικογένειες και αυτό που μας λέει η κοπέλα είναι πως λυγίζει τα κρίζη να βρεθούν τα παιδιά αυτό λίγες ώρες πριν. Φυσικά οι γονείς τους είναι πάνω από ένα τηλέφωνο και εκείνη. Το συγκλονιστικό είναι ότι παρόλο που ενημερώθηκαν στις 8 το πρωί πήγε στη δουλειά της, δουλεύει σε παιδικό σταθμό και λέει ότι έχω ανάγκη να είναι, πρέπει να κάνω τη δουλειά μου, να είμαι κοντά στα παιδιά και περιμένουμε και εμείς να ενημερωθούμε για τις τελευταίες εξελίξεις. Βέβαια την τηλεφωνική την κάναμε πριν βρεθούν οι δύο σωροί, πάντα. Οι οικογένειες φυσικά πάντα ελπίζουν. Μέχρι να βρεθεί και η τελευταία σωρός, υπάρχει πάντα η ελπίδα. Και όπως μου είπε η Ρούλα πριν, να γίνει και η ταυτοποίηση ακριβώς. Γιατί θα πάρει πολύ χρόνο για να γίνει η ταυτοποίηση. Έχουν βρεθεί σε άσχημη κατάσταση. Mm-hmm. Να την ακούσουμε λοιπόν και να σχολιάσουμε αμέσως μετά. Παρακαλώ. Θα ενημερώσουμε για αυτό που έχει συμβεί και δεν έχουμε κάποιο νεότερο. Σήμερα το πρωί, 8 η ώρα. Αυτό που έφτιαξε το κατανοούμε όλοι ποιο είναι, έτσι. Είναι να είναι καλά όλα τα παιδιά. Εννοείται να είναι καλά και τρεις άνθρωποι βρισκόντουσαν μέσα, έτσι. Γιατί και αυτοί άνθρωποι έχουν οικογένεια. Πόσο μηνών είναι η γυναίκα του? Είναι περίπου γύρω στα. Μισό λεπτά, τριών, τεσσάρων. Το άλλο παιδάκι πόσο χρονών είναι? Είναι 4,5. Το μεγάλο είναι 4,5.